Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα πλέξουμε πανέμορφα φιωγκάκια για τα μαλάκια. Θα χρησιμοποιήσω για νήμα το Cotton Gold της Alizé, ένα λαστιχάκι, βελονάκι τριάρι, ψαλίδι κοφτάκι. Μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε και ακριλικά νήματα, όπως αυτά τα φιωγκάκια που έχω φτιάξει εδώ, ή ακόμα και λεπτά πολυεστερικά νήματα, και αυτά δίνουν πολύ όμορφο και αισθητό αποτέλεσμα στα φιωγκάκια μας. Σε αυτές τις περιπτώσεις θα χρησιμοποιήσετε τεσάρι βελονάκι, το τριάρι για το Cotton Gold, το τεσάρι για τα υπόλοιπα. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσουμε κάνοντας αλυσίδες, οπότε κάνω την πρώτη θηλιά μου και θα κάνω 15 αλυσίδες. Το συνεχίζετε. Έχω κάνει τις 15 αλυσίδες μου και κάνω άλλη μία. Και τώρα, σε κάθε θηλίτσα θα κάνω από ένα άριχτο. Από ένα άριχτο σε κάθε θηλίτσα. Στην περίπτωση που έχετε τεσάρι βελονάκι και ακριλικό ή πολυεστερικό νήμα, μπορείτε να ξεκινήσετε με 10 αλυσίδες. Λοιπόν, έχω κάνει την πρώτη σειρά μου και τώρα θα κάνω μία αλυσίδα, θα γυρίσω το πλεκτό μου και θα κάνω το πρώτο μου άριχτο στην ίδια θηλιά, το βλέπετε εκεί στην ίδια, και θα πιάσω μόνο το πίσω μέρος της. Εκεί. Και θα κάνω το πρώτο άριχτο και συνεχίζω πάλι στην επόμενη, πιάνω μόνο το πίσω μέρος της θηλιάς και κάνω ένα άριχτο. Οπότε ξεκινάμε με μία αλυσίδα και θα μετράτε να έχετε και 15 άριχτα. Μία αλυσίδα και 15 άριχτα. Το συνεχίζετε. Λοιπόν, και έχω φτάσει λίγο πριν το τέλος της δεύτερης σειράς και σας δείχνω, εκεί θα κάνω το 15ο άριχτο, μία αλυσίδα, γυρίζω πάλι το πλεκτό και είπαμε ξεκινάμε στην ίδια πρώτη θηλιά, το πρώτο μας άριχτο, στο πίσω μέρος της θηλιάς. Άρα σε κάθε σειρά μετράτε μία αλυσίδα και 15 άριχτα και θέλω να το συνεχίσετε για 33 γύρους στο σύνολο. Λοιπόν, να το δικό μου, έχω κάνει 33 σειρές, θα το μετρήσω για να δείτε πόσο βγαίνει. Λοιπόν, είναι το φάρδος του 6 εκατοστά, να το γυρίσω να το βλέπετε, εκεί 6 εκατοστά, και το μήκος του είναι 16 μισό. 16 μισό, οπότε όποιο άλλο νήμα ή βελονάκι χρησιμοποιήσετε να ξέρετε περίπου τις διαστάσεις. Λοιπόν, και τώρα τι κάνουμε? Αυτό θα πρέπει να το διπλώσουμε και όταν το μαζεύουμε στο κέντρο να δημιουργεί το φιωγκάκι. Οπότε πώς γίνεται αυτό? Λοιπόν, το διπλώνουμε είπαμε. Έτσι. Και τώρα θα πάμε στον πρώτο πόντο μας, εκεί θα περάσουμε το βελονάκι και θα πιάσουμε και το αντίστοιχο στην απέναντι πλευρά, εκεί, και θα κάνουμε ένα βουβό για να ενώσουμε τις δύο πλευρές. Οπότε πάμε στο επόμενο, το ίδιο ακριβώς και στις δύο πλευρές και κάνουμε ένα βουβό. Δεν θα το σφίγγετε το βουβό, χαλαρά. Ωραία, αυτό θα κάνετε για να ενώσετε τα δύο πλαϊνά. Το συνεχίζετε. Λοιπόν, το έχω ενώσει. Να το. Θα το γυρίσω τώρα από την καλή του. Να το. Και έχω αφήσει μπόλικο νήματάκι, αρκετούτσικο, και εκεί θα βάλω τη βελόνα μου. Και με τη βελονίτσα μου θα βρω το κέντρο, εκεί είναι το κέντρο,
Και θα περάσω τη βελόνα να πιάνει και τις δύο πλευρές, το βλέπετε, και θα την περάσω με αυτόν τον τρόπο μέχρι κάτω. Ωραία, εκεί, να το δείτε και από πίσω, έχω πιάσει και τις δύο πλευρές. Ωραία, και το βγάζω. Λοιπόν, μου μπλέχτηκε. Εντάξει, ωραία. Το τραβάτε για να σουρώσει. Ωραία, το τραβάμε και σουρώνει το κέντρο. Και τώρα πάρτε το λαστιχάκι σας. Να το. Λοιπόν, στο κέντρο, στο ίδιο σημείο εκεί, θέλω να κρατάτε σουρωμένο το φιωγκάκι, έτσι, και από πίσω να φέρετε μπροστά το νηματάκι, λοιπόν, έτσι, και να το περάσετε από μέσα από το λαστιχάκι σας. Να το δούμε. Λοιπόν, να τραβήξω το νήμα μου. Οπότε, το φέρνουμε μπροστά, το περνάμε μέσα από το λαστιχάκι, έτσι, και τραβάμε, το είδατε, το περνάμε μέσα από το λαστιχάκι για να πιάσει το λαστιχάκι και το σφίγγουμε πολύ. Θέλω να το σφίξετε πολύ, πολύ για να γίνει όμορφο το φιωγκάκι σας. Το βλέπετε, όσο το σφίγγετε, σταθεροποιείτε και το λαστιχάκι και γίνεται και όμορφο το φιωγκάκι μας. Οπότε το σφίγγουμε πολύ, το περνάμε πάλι, κάθε φορά θα το περνάτε μέσα από το λαστιχάκι σας για να σταθεροποιείτε το λαστιχάκι. Ωραία. Περνάω όλο μου το νήμα μέσα από το λαστιχάκι και ξανά πάλι αυτή τη διαδικασία. Κάντε το αρκετές φορές όσο έχετε νήμα γύρω γύρω από το φιωγκάκι. Έτσι. Ωραία. Το συνεχίζετε. Και αφού το γυρίσετε πολλές φορές, έτσι, στο κέντρο, όπως είπαμε, να το δούμε τελειωμένο. Να το πώς φαίνεται, το φιωγκάκι. Λοιπόν, και πώς θα το στερεώσουμε τώρα. Με τη βελόνα θέλω να το περάσετε από κάτω, να κάνετε έναν κόμπο. Έτσι, και ξανά. Έναν κόμπο. Ωραία. Εκεί, και βγάζετε τώρα το νήμα σας από την άλλη μεριά και πιο πέρα και το κόβετε εκεί και είναι έτοιμο το φιωγκάκι. Να το. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας!